πάνω. Μετά είναι μαλακό κάτω. Ναι, αλλά κάτω είναι τα κόκκαλα. Τα κόκκαλα εντάξει, αλλά εγώ θα φάω την παπάρα από πάνω. Τα φίδια, Τα φίδια. οι κροταλίες, Αυτό σε κανονίζει όλα. οι ρινόκεροι. Δεν έχω πρόβλημα εγώ με τα φίδια. Δεν σε φάει κανένα μύτη, κανένα φίδι, κανένα μέρα. Άρα θα πάει. Αυτό συγκεκριμένος. Τραβάς φωτογραφίες. Πιο ύπουλο πράγμα το φίδι δεν υπάρχει. Βίντεο. Άμα ξέρεις, Εσύ μπροστά τι να ξέρεις, εσύ μπροστά του το φίδι είσαι πρόβατο. Καλά. Έλα μια μέρα μαζί μου να δεις. Μια φορά για να το κακό αγόρι. Ρε, έλα εσύ και θα δεις. Παντού δεν έχεις τα μνήματα φίδια συνέχεια. Τι δεν έχει ρε μαλάκο μέσα Δεν γεμάτο. έχει, πρέπει να πετύχεις να. Το μέσα γεμάτο είναι πλάκα. Από κάτω. Τι, τώρα που σκάμψει. Κάθε πιάρι και φίδι. Άμα δεις καμιά τρύπα θα έχει. Τώρα που έχει ζεστά. Τώρα είναι κάμισέρα. Ας πούμε στη μάνα με. Δεν παντού έχει. Είναι τι μάνας και τι. Καλά ρε, δεν χτυπάς κανένα φιδάκι Έχω να τρύπα πουλάς τέτοια. το δέρμα του. Έχω Ξέρεις, τέτοια. καλώς Δημήτρη, τέτοια τρύπα. Το μνήμα. Κατεβαίνει μέσα. Τρώει τα κόκαλα εδώ η γάτα. Έχουμε. Πότε το έχει. Τα γλύκα. Ωραία. Ήρθε δυο σου μαλάκα. Όλος το σώρο μέσα έτρωγε. Λοιπόν, Τσανάκα, άμα τραγουδήσεις, ακούς, τώρα ένα τραγουδάκι, Θα ρίξω κέρμα μέσα στο τέτοιο. ο κέρμα, Με το μπουκάλι. ό,τι γουστάρει. Ό,τι γουστάρει. Πες να το καταζήρει. Άμα το... Μια γυναίκα είπαμε να φέρεις μας έκανε τις αρχίδιες. Εγώ και ο Τίμερ, πες, πραγωγός. Το σταξί, έχει στείλει μια γυναίκα. Αρήφα. Θα πάρω τηλέφωνο καμιά μέρα ρε που στη Μάτι Παναγία. Θα πω είπε ο δικός σας ο πρόεδρος να στείλετε μια γυναίκα για να την παίρνει στα σύνοτα. Θα δεις. Άμα δεν το κάνω, Γυναίκα να μην περάσει τι, καρτά. πόσο χρόνο. 50-60. 18. Όχι παραπάνω. Και άμα και ο ταξιτζής για το ταξίδι θα πω το δικό σου πρόεδρο δρόμο. Να δούμε. Θες να πειράξεις τον Ποιον? αντιπρόεδρο τους. Θα σε φάνε Δέσαμε λάχανο. τώρα. Θα σε φάνε Έλα. λάχανο. Λάχανο. Καλά. Ναι, τώρα που ξαναβγήκε. Το ξέρεις αυτό. Βγήκε, ρε. Τώρα, ξανά. Σε ποιο δωμάτιο ήταν εκείνο το βράδυ. Τι δωμάτιο ρε. Ψήμου σε έκανε. Ναι, το ξέρω. Τάσο ρε. Πάρα πολύ δύσκολα μέρα και Είσαι σπούδες. πρόεδρος.